Για τον Τσίπρα, τον Αλέξη τον Τσίπρα. Παραμυθάς είναι, δεν βλέπω κάτι, υπόσχεται πολλά αρέσει. Δεν βλέπω να μας βοηθάει, είμαστε άνεργοι, πεινάει ο κόσμος. Πολλά ψέματα αρέσει. Αυτοί τα κονομάνε, έχουν σωματοφύλακα. Δεν τους συναντάς από κοντά, δύσκολα. Πήγε στη Βουλή. Πήγα στη Βουλή και με βγάλανε έξω ρες. Γιατί? Θέλω να του πω δύο λογάκια και ήτανε μάγκας ο άλλος. Τι ήθελες να του πεις? Πήγα να του πω, έλα εδώ ρε, τι έχεις κάνει για όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Είναι σωστό, λάθος, πώς το βλέπεις, πώς συνέχισε. Όλα αυτά. Οκ. Θεωρώ δεν είναι σωστό. Βλέπεις να έρχεται ανάπτυξη στην Ελλάδα. Πάμε από το κακό στο χειρότερο. Προσπαθούμε για κάτι καλύτερο κάθε μέρα. Είναι η μέρα μας. Αλλά αυτό θέλει πολύ αγώνα, βελτίωση. Αυτή είναι η απόψή μου. Σε λίγα χρόνια λες ότι θα βγούμε στις αγορές. Κι αν βγούμε. Άμα φύγουμε από την κρίση. Πρώτα πρέπει να φύγουμε από την κρίση, σωστά. Εννοείται, ναι. Νέοι επενδυτές θα έρθουν στην Ελλάδα. Αν φύγει ο Τσίπρας και τα καταφέρουμε, μόνο έτσι θα την γλιτώσουμε. Θα είμαστε καλύτεροι. Οκ. Σε ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ να είστε καλά. Να είσαι καλά.